Επιστρέφουμε στις πολιτικές εξελίξεις. Να συνδεθούμε με το Πολύκεντρο Νεολαίας του Δήμου Ηρακλείου, εκεί όπου βρίσκεται σε εξέλιξη εκδήλωση με τίτλο «Αριστερά και πολιτισμός, προοπτική για το μέλλον». Και να καλησπέρισω τον κύριο Ευκλήδη Τσακαλώτο, βουλευτής και υποψήφιος πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Χαρά μου να είμαι μαζί σας. Κύριε Τσακαλώτε, τι είναι αυτό που εισπράτετε από τις επαφές σας στο νησί μας, διότι η προεκλογική περίοδος έτρεξε εν μέσω θερινής ραστόνης, με ένα κακά τα ψέματα, κουρασμένο εκλογικό σώμα. Παρ' όλα αυτά, τι είναι αυτό το οποίο σας λέει ο κόσμος? Κοιτάξτε, δύο πράγματα. Πρώτον, μια πολύ μεγάλη ανάγκη του κόσμου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, του κόσμου της αριστεράς, να συζητήσει πολιτικά, ιδεολογικά, να προσπαθήσει να καταλάβει τι έγινε και βέβαια να βάλει τις βάσεις για πώς μπορεί να γίνει η ανάκαμψη του κόμματός μας. Αυτό είναι ανάγκη και παρόλο που λέτε για το καλοκαίρι, έχουν πάρα πολλοί κόσμος, συζητάνε, προβληματίζονται και νομίζω ότι υπάρχει μια κοινή αντίληψη ότι έχει πάει καλά μέχρι τώρα η πολιτική γραμματεία, η κεντρική επιτροπή και οι τέσσερις και τώρα πέντε υποψήφοι βάζουν σοβαρά πράγματα προς τη συζήτηση. Αυτό είναι το ένα. Mm-hmm. Και το δεύτερο, από το νησί σας έχω δει πάρα πολλά παραδείγματα από τη συνεταιριστική, κοινωνική, αλληλέγγυα οικονομία, από το αρχαιολογικό μουσείο εδώ στο Ηράκλειο, από τον οργανισμό για τη θάλασσα που έπεσε, για την έρευνα, τη θαλάσσια έρευνα, που είναι όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται καλά πράγματα στην Ελλάδα, αλλά για κάποιο τρόπο δεν έχουμε το αναπτυξιακό κράτος που μπορεί όλα αυτά τα πράγματα, το σύνολο να είναι επιμέρους, να είναι μεγαλύτερο από το άθροισμα του επιμέρους μερών. Η τραγωδία στην Ελλάδα είναι πολύ συχνά ότι το άθροισμα των επιμέρους μερών είναι λιγότερο από το σύνολο. Και προφανώς η θέση μου είναι πώς μπορεί να οργανωθεί η οικονομία και η κοινωνία να είναι το αντίθετο. Μάλιστα. Λοιπόν, έχετε πει πολλές φορές, σας έχω ακούσει κύριε Τσακαλώτε, πως η εκλογική ήττα του ΣΥΡΙΖΑ, να μείνουμε λίγο σε αυτό και στο αμιγώς εσωτερικό πεδίο, οφείλεται στο γεγονός ότι το κόμμα έχει θολεί ταυτότητα. Θέλω να σας ρωτήσω πόσο εύκολα χτίζεται εκ νέου. Είναι ένας από τους. Ναι, ένας από τους λόγους. Πόσο γρήγορα όμως επιτυγχάνεται εκ νέου αυτό το στήσιμο? Εγώ θεωρώ ότι συγχρόνως που η αριστερά κάνει έντονη πολιτική αντιπαράθεση στην κυβέρνηση και δόξα τω Θεώ μας δίνει πάρα πολλές ευκαιρίες με τις παρεμβάσεις της να κάνουμε καθημερινή κριτική με εναλλακτικές προτάσεις, συγχρόνως που το κάνουμε αυτό, η ανάκαμψη του ΣΥΡΙΖΑ δεν θα γίνει με μία-δύο εντυπωσιακές κινήσεις. Mm-hmm. Αντιθέτως, θα γίνει με ένα σχέδιο για το 2026, για την ταυτότητά μας, για τις κοινωνικές αναφορές, για τον ανανεωμένο προγραμματικό μας λόγο, γιατί μόνο αν έχεις ένα σχέδιο μακροπρόθεσμο για το 2026, ξέρεις τι θα είναι το 2025, που θα έχει φτάσει το 2024 και προφανώς από πού αρχίζεις. Αυτό χρειάζεται σχεδιασμό και υπηρέτηση αυτού του σχεδιασμού. Και αν ένα πράγμα έδειξα όταν ήμουν υπουργός οικονομικών και υπεύθυνος των διαπραγματευτικών ομάδων, είναι ότι ξέρω να φτιάχνω ομάδες και ξέρω να υπηρετώ ένα μακροπρόθεσμο σχέδιο. Ένα μακροπρόθεσμο σχέδιο που θα είναι κάτω από την αιγίδα μιας συλλογικής ηγεσίας, γιατί έχω πει εγώ ότι θέλω, αν είμαι εγώ αρχηγός, να είμαι πρώτος ανάμεσα στους ίσους και αν δεν είμαι, να βοηθήσω την συλλογική ηγεσία σε αυτή την ανάκαμψη που χρειάζεται και δουλειά μυρμηγκιού. Εάν είστε πρόεδρος την επόμενη μέρα, ποιες θα είναι οι πρώτες κινήσεις σας, να μας το θέσετε έτσι λίγο κωδικοποιημένα? Εγώ σας βλέπω ότι δίνετε ιδιαίτερη έμφαση, για παράδειγμα, στην υγεία. Να μας δώσετε, αν θέλετε, σε αυτόν τον τομέα τρεις ξεκάθαρους άξονες του πλάνου σας. Για παράδειγμα, στην υγεία, όπου έχω πάει, βλέπω πάρα πολλά προβλήματα. Άρα είναι το θέμα του προσωπικού.
πηγαίνω σε τόμοι, δηλαδή σε πρωτοβάθμια υγεία που τους γιατρούς τους πηγαίνουν σε άλλα νοσοκομεία, δηλαδή το αποδυναμώνουν. Χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά στο προσωπικό. Χρειάζεται να δούμε και την περιφέρεια, γιατί είδαμε στην πανδημία, αν κάτι είδαμε, είναι ότι δεν είναι το ίδια η αντιμετώπιση και τα αποτελέσματα στην πανδημία, στην περιφέρεια, από ό,τι είναι στα μεγάλα νοσοκομεία στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Άρα γιατί, για παράδειγμα, όπως είχα νομοθετήσει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ το μεταφορικό ισοδύναμο, γιατί να μην υπάρχει υγειονομικό ισοδύναμο. Άρα να υπάρχει ιδιαίτερη έμφαση στην υγεία στην περιφέρεια. Θα μπορούσα να σας πω και άλλες προτάσεις. Mm-hmm. Δεν βλέπω να μπορείς να φτιάξεις την υγεία χωρίς τη συμμετοχή των ασθενών, και άρα σε περιφερειακό επίπεδο, εκεί που οργανώνεται η υγεία, νομίζω πρέπει να ακούσουμε και τη φωνή των ασθενών. Mm-hmm. Αυτές είναι χρήσιμες πληροφορίες που δεν το ξέρει οποιοδήποτε επιτελικό κράτος, οποιοδήποτε και κέντρο. Πάντως, επειδή έτσι παρακολουθώ πώς κινείστε όλο αυτό το διάστημα, είστε πολύ συγκεκριμένος σε κάποιες τοποθετήσεις που κάνετε αναφορικά με τις στοχεύσεις σας την επόμενη μέρα. Αυτή μάλλον θεωρείτε ότι είναι μια παράμετρος που διαφοροποιεί κατά κάποιο τρόπο τη δική σας υποψηφιότητα από τις υπόλοιπες. Σε ποια σημεία εσείς προσωπικά θεωρείτε ότι υπερέχετε? Κοιτάξτε, αυτό είναι στην κρίση των ψηφοφόρων. Θα κρίνουν αυτοί που θα έρθουν στην κάλπη, και ελπίζω να έρθει πάρα πολλοί κόσμος, όσο περισσότερο γίνεται στην κάλπη, θα κρίνουν και τις πολιτικές μας αναλύσεις και τις πολιτικές μας θέσεις, τη συμμετοχή μας στα κινήματα, στο κόμμα, όλη την ιστορία μας. Αλλά θεωρώ ότι το συγκροτικό μου πλεονέκτημα είναι ότι μπορώ να υπηρετήσω ένα σχέδιο που έχει μακροπρόθεσμο ορίζοντα. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία για την αριστερά για τα επόμενα χρόνια. Σας επαναλαμβάνω, δεν θα γίνει ανάκαμψη με 2-3 εντυπωσιακές κινήσεις, θα γίνει με σκληρή δουλειά, δουλειά μερμηδιού το έχω πει, και νομίζω ότι μπορώ να το υπηρετήσω αυτό, είτε είναι για τις κοινωνικές μας αναφορές, είτε για την ταυτότητα, είτε για το προγραμματικό μας λόγο. Πάντως, κάνετε αναφορά στη συμμετοχή, το λέτε πολλές φορές ότι είναι το ζητούμενο, και φαντάζομαι ότι και το ποσοστό αυτής θα μεταφραστεί ποικιλοτρόπως την επόμενη μέρα πια. Εσείς θέτετε τον πήχη κάπου συγκεκριμένα? Όχι, δεν θα βάλω αριθμητικό πήχη, γιατί ένας κόσμος είναι απογοητευμένος, είναι το καλοκαίρι όπως είπατε εσείς, και σας είπα, ό,τι και να είναι η ψηφοφορία, mm-hmm. νομίζω ότι η δουλειά αρχίζει από την επόμενη μέρα. Όπως και την επόμενη μέρα αρχίζει η δουλειά, για παράδειγμα, στην τοπική αυτοδιοίκηση. Δηλαδή, τη Δευτέρα, μετά από τις περιφερειακές και αυτοδιοικητικές εκλογές, όπου έχουμε πολλούς καλούς υποψήφιους, στηρίζουμε πολλούς καλούς υποψήφιους. Εδώ είναι ο Σπύρος Δανέλης, για παράδειγμα, για την περιφέρεια, που παρακολουθεί τη συζήτηση στην αίθουσα. Αλλά συγχρόνως, μια αριστερά που θέλει να πάει ακόμα καλύτερα, από τη Δευτέρα μετά από τις αυτοδιοικητικές και περιφερειακές εκλογές, φτιάνει το σχέδιό της, mm-hmm. αρχίζει η δουλειά για την επόμενη τετραετία. Δεν περιμένεις, δηλαδή, τις τελευταίες μήνες, τις τελευταίες εβδομάδες για να τα λύσεις αυτά τα προβλήματα. Τώρα, κύριε Τσακαλώτη, ο κύριος Παπάς έχει επαναφέρει τη συζήτηση για δυνατότητα και σε φίλους και όχι μόνο στα μέλη, προκειμένου δηλαδή να ψηφίσουν στην εσωκομματική διαδικασία για πρόεδρο. Εσείς συμφωνείτε με αυτό? Όχι, δεν συμφωνώ. Θεωρώ ότι αυτά πρέπει να λυθούν σε ένα έκτακτο συνέδριο, και τη διαδικασία για τον πρόεδρο, για την Κεντρική Επιτροπή. Εμείς είπαμε, όταν συναντήθηκαμε οι τέσσερις υποψήφοι, τότε που ήταν τέσσερις, ότι για να μην υπάρχουν διαφωνίες, να υπάρχει καρμπόν, όπως ήταν η εκλογή του Αλέξη Τσίπρα. Ό,τι ίσχυε τότε να ισχύσει και τώρα, και βεβαίως κάθε σύντροφος μπορεί, η συντρόφισσα στο έκτατο συνέδριο, mm-hmm. να θέσει οποιοδήποτε θέμα για το καταστατικό, για τις διαδικασίες. Τώρα δεν είναι αυτή τη στιγμή. Νομίζω το πιο δίκαιο, χωρίς να υπάρχουν διαφωνίες, είναι ό,τι ίσχυε για τον Αλέξη πριν από 1,5 χρόνο, να ισχύει και τώρα. Μάλιστα. Λοιπόν, κλείνοντας, δεν ξέρω αν θα θέλατε να σχολιάσετε την υποψηφιότητα του κυρίου Κασελάκη, επειδή πολλής λόγος Όχι, γίνεται. Νομίζω αυτό που είπα, κοιτάξτε, νομίζω ότι σας είπα και πριν, δηλαδή σας είπα ότι όλοι οι υποψήφοι θα κριθούν και από τις πολιτικές θέσεις τους,
και για την ιστορία τους, την παρέμβασή τους στα κινήματα, την παρέμβασή τους στο κόμμα, τι έχουν φέρει στην αριστερά. Ό,τι ισχύει για τους 4 υποψήφιους μέχρι τώρα, ισχύει τώρα που είναι και 5 υποψήφιοι. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Τσακαλώτα, εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο που μας διαθέσατε. Καλή συνέχεια, να σας ευχηθώ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.